πρέπει να μάθεις αυτούς και οι περισσότεροι είναι έτσι απέναντί σου. Να μόνο κρατήσει. Δεν θέλω να μου τα λες μπροστά. Θέλω να μάθεις το κρατήσει. Σε αυτό που είπα πριν για τον αθλητισμό με τον άλλον υπάρχουν εξαίρεσεις φυσικά, έτσι. Καταλαβαίνετε. Όχι όλοι. Όχι όλοι. Σας παρακαλώ. Μάχη, πάμε! Γαβρίλ μπροστά. Ρε μην κουνιέσαι ρε! Βάλω τη ζάκη. 6-4 υπέρ του Γαβρίλ! He's on fire! Το βρει! Συγγνώμη, πάει λάθος αγώνα, είμαι για NBA. 6-4 Γαβρίλ. Χορηγεί, λοιπόν. Να πούμε τους χορηγούς για τον Λάρη, τον Νίκο. Διευκρινείται μαλακή και χαμώνει συνέχεια. Θα κάνω λίγο Powerhouse και Λάρης Roll Bar Trail. Powerhouse και Λάρης Roll Bar Trail. Και πάμε στη δεύτερη μάχη. Πίσω Γαβρίλ, ο Λάρης, ο φοβερός και τρομερός με το Station, το μακρινάρι, το ελαφρά καλύτερος ο Λάρης, ο Νίκος με τον Βεβέ και έχουμε 6-4 επανάληψη του αγώνα. Είναι ο τελευταίος αγώνας για να καθοριστεί η οκτάδα, οπότε την ισοπαλία και προχωράμε ξανά σε αγώνα μεταξύ τους. Είναι μπροστά το Γαβρίλ. Δεν βλέπω να κρύβω, μάλλον βλέπω τριβή μεταξύ σας. Καθότι ο δρόμος είναι μουσκεμα, εσείς θα πρέπει να αρχίσετε να τρίβεστε για να ζεσταθείτε. Πώς το πάρετε, πώς το πάρετε αυτό το... Όχι αυτό που άκουσα τώρα, δεν θέλω να πει τρίβεστε, απλά να τρίβεστε. Καθώς τρίβετε το λάστιχο στην άσφαλτο, τη μουσκεμα άσφαλτο, εσείς τρίβεστε. Ένα λάθος για τον Λάρνη, ένα ίσχυμα βασικά στο βάθος, οπότε τους τύχησε ένα βαθμό. Πάμε 6-4 υπέρ του Γαβρίλ. Προχωράμε στη δεύτερη μάχη μεταξύ τους, αλλά τέταρτη θα έλεγα, εντάξει. Εδώ έχουμε αρχίσει και τριβόμαστε όλοι μαζί, μια οικογένεια όπως μας βλέπετε. Κοιτάξτε, αυτό πρέπει να κάνετε κι εσείς. Όλοι θέλετε, σας αρέσουν τα drift, οπότε πρέπει όλοι είμαστε αδέρφια. Καταλαβαίνετε, αν μας αρέσει η διπλανή σου, αλλάζει και την έχω. Είμαστε κουφανάκια, αλλάζουν μεταξύ μας. Δεύτερη μάχη λοιπόν, Άρης, με Γαβρίλ.
Θα ήθελα να πω το να τραγουδήσω λίγο, αλλά θέλετε εσείς να ακούτε τα μοτέρ, τι να κάνετε. Θέλετε τα μοτέρ. Έχετε πέσει το μεταξύ, ούτε χειροκρότημα, κάνετε τίποτα. Περιμένετε οκτάδα να τα δώσετε όλα, Βάστα σίγουρα, βάστα. Δεν έχεις πια στηρά που είσαι εκεί πάνω, όλες εκεί πάνω έτσι. Είναι η κάπα όλοι αυτοί που βλέπεις εδώ το κάπα. Σε νιώθω. Thank you.